Όλοι εμείς, οι εργαζόμενοι και τα συνδικάτα μας, βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην Αθήνα, αλλά και σε πολλές άλλες πόλεις της Ελλάδας, για να διαδηλώσουμε ενάντια στο νομοσχέδιο Έκτρωμα, που χτες εμφάνισε και επίσημα η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Ένα νομοσχέδιο κόλαφος, κυριολεκτικά διωγμός για το σύνολο των εργαζόμενων και των δικαιωμάτων μας, που δεν αφήνει κανέναν από μας και τίποτα από το σώμα της εργατικής τάξης που να μην το πληγώνει βαθιά. Ένα νομοσχέδιο που επιδιώκει τη μετατροπή κάθε εργαζόμενου σε δούλο του 21ου αιώνα. Στην απεργία της 6ης Μάη, συνάδελφοι, στη σύσκεψη των συνδικάτων μας στις 10 Μάη, κάναμε ξεκάθαρο, προς πάσα κατεύθυνση, προς κυβέρνηση, εργοδότες και λοιπούς συνοδοιπόρους τους στο συνδικαλιστικό κίνημα, ότι αυτή την ανατροπή του αιώνα θα την πολεμήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Να αποσυρθεί τώρα! Αυτό το μήνυμα δώσαμε και χτες έξω από το Υπουργείο Εργασίας. Αυτό βροντοφωνάζουμε και σήμερα και συνεχίζουμε. Κλιμακώνουμε και με απεργιακή πανελλαδική κινητοποίηση. Δεν θα περάσει. Δεν δεχόμαστε τη σκλαβιά του 21ου αιώνα. Η εργατική τάξη έδωσε μεγάλους, πολύχρονους, σκληρούς και ηρωικούς αγώνες απέναντι στους εκμεταλλευτές της, απέναντι στους κεφαλαιοκράτες και το κράτος τους, απέναντι στο πολιτικό τους προσωπικό. Έδωσε αίμα και νεκρούς μέχρι να κατακτηθεί στην πράξη και να νομοθετηθεί το εμβληματικό σύνθημα του Σικάγο: 8 ώρες δουλειά, 8 ώρες ανάπαυση, 8 ώρες ελεύθερος χρόνος. Δεν μπορούμε λοιπόν σήμερα, που οι υλικές προϋποθέσεις, η τεχνολογική και επιστημονική πρόοδος, ο πλούτος που με τη δική μας δουλειά παράγουμε, σήμερα που όλα αυτά δημιουργούν τη δυνατότητα για λιγότερες ώρες δουλειά τη μέρα, για μεγαλύτερους μισθούς και μεροκάματα, για διευρυμένα εργασιακά και κοινωνικά δικαιώματα, να τους επιτρέψουμε να μας πάνε έναν αιώνα και πίσω. Με 10 και 13 ώρες δουλειά τη μέρα και μείωση μισθών, να τσακίζουν την υγεία και τη ζωή μας για να ικανοποιούν την ακόρεστη δίψα του κεφαλαίου για το κέρδος. Ανάμεσα στα άλλα, το νομοσχέδιο αυτό καταργεί στην ουσία την κυριακάτικη αργία σε μια σειρά κλάδους και επιχειρήσεις, όπως οι μεταφορές, παραγωγή και διακίνηση φαρμάκου, logistics, ταχυμεταφορές, κλάδι των κατασκευών, τηλεπικοινωνίες, μηχανογραφικά κέντρα, λογιστήρια. Δουλειά δηλαδή μέχρι 7 μέρες τη βδομάδα και 13 ώρες τη μέρα. Και έχουν το θράσος από πάνω να μιλάνε για ελεύθερο χρόνο. Για μητέρες που θα δουλεύουν καθημερινά δεκάωρα για να παίρνουν ρεπό τις Παρασκευές και να βλέπουν τα παιδιά τους. Να βλέπουμε τα παιδιά μας τις Παρασκευές και τις Κυριακές να πηγαίνουμε για δουλειά. Κόπτονται για τη φροντίδα των παιδιών μας την Παρασκευή, αυτοί που πετσοκόβουν όλες τις δημόσιες δομές και υποδομές, που έκλεισαν παιδικούς σταθμούς, που δεν προσλαμβάνουν δασκάλους για τα σχολιά μας. Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, η κατάργηση στην ουσία της αργίας της Κυριακής ανοίγει το δρόμο για μεγαλύτερη ευελιξία, εντατικοποίηση της δουλειάς, μείωση των θέσεων εργασίας, περισσότερα κέρδη στα σεντούκια της εργοδοσίας, μείωση του εργατικού εισοδήματος, περισσότερη κούραση και φθορά της υγείας του εργαζόμενου και περισσότερους ανέργους. Αλήθεια, ποιος εργοδότης θα κάνει προσλήψεις ή θα λειτουργεί την τέταρτη βάρδια, τη στιγμή που θα έχει τη δυνατότητα να απασχολεί ελαστικά και κυλιόμενα το προσωπικό του σε επταήμερη βάση τη βδομάδα? Τι θα γίνει όταν δεν θα υποχρεώνεται πια να πληρώνει την προσάυξηση όπως προβλέπεται μέχρι σήμερα για την εργασία τη μέρα της Κυριακής αργίας? Αν μέχρι σήμερα η φαρμακοβιομηχανία έπαιρνε έγκριση από το Υπουργείο για χιλιάδες επιπλέον των νόμιμων ωρών υπερορίας και για τις Κυριακές, και οι εργαζόμενοι τσακίζονταν από τη δουλειά και διαμαρτύρονταν γι' αυτό, ακόμα και επιπλέον αμοιβόμενοι με τα μέχρι σήμερα προβλεπόμενα, τι θα γίνει από εδώ και στο εξής με αυτά που ο νέος νόμος φέρνει? Οι εργαζόμενοι θα τσακίζονται διπλά στη δουλειά και η τσέπη τους θα αδειάζει.
Όσα βιώνουν σήμερα οι εργαζόμενοι σε κλάδους και επιχειρήσεις που το κυλιόμενο εφταήμερο έχει περάσει και μέσα από συμβάσεις, στον επισιτισμό, στην καπνοβιομηχανία, ό,τι βιώνουν σήμερα οι εργαζόμενοι στις φαρμακαποθήκες που με ατομικές συμβάσεις έχει επιβληθεί το κυλιόμενο εξαήμερο, με τη στήριξη βεβαίως δημοτικών αρχών και κυβερνήσεων, όλα αυτά θα επιδεινωθούν σε πολλαπλάσιο βαθμό με αυτή τη βαρβαρότητα. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και ο ειδικός σε τέτοιες αποστολές Υπουργός Εργασίας φιλοδοξεί με αυτό το νομοσχέδιο να τεθεί στην προμετωπίδα της στήριξης και της υλοποίησης των στρατηγικών επιλογών του κεφαλαίου που εδώ και δεκαετίες έχει επεξεργαστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με τις κυβερνήσεις να βάζουν διαδοχικά το λιθαράκι τους. Θέλουν να ικανοποιήσουν τα προαπαιτούμενα του Ευρωπαϊκού Ταμείου Ανάκαμψης που δίνει νέο πακτολό χρημάτων στους επιχειρηματικούς ομίλους. Στο στόχαστρο είμαστε εμείς οι εργαζόμενοι, η παραγωγή του πλούτου, για να γίνουμε πιο εκμεταλλεύσιμοι, για να μας κλέβουν τα αφεντικά μεγαλύτερη υπεραξία. Γι' αυτό μόνο ως ανέκδοτο μπορούμε να πάρουμε τα περί προστασίας των εργασιακών δικαιωμάτων και ελευθερίες, αυτά που ψελίζει η κυβέρνηση για να μας πείσει να αποδεχτούμε το τερατούργημά της. Ως ανέκδοτο επίσης παίρνουμε και τη δίθεν αντιπαράθεση του ΣΥΡΙΖΑ με το επιχείρημα ότι η διευθέτηση του χρόνου εργασίας πρέπει να γίνεται μέσω συλλογικών και όχι ατομικών συμβάσεων. Μήπως νομίζουν ότι ξεχάσαμε την αποδοχή του στο Ταμείο Ανάκαμψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις βέλτιστες ευρωπαϊκές πρακτικές που ακριβώς αυτά προβλέπουν, ή μήπως ξεχάστηκε το νομοθετικό έργο του ΣΥΡΙΖΑ με τις 32 Κυριακές, τον κατώτατο μισθό και τα εμπόδια στην απεργία. Όσο για τους θλιβερούς της ηγεσίας της ΓΕΣΕΕ και τους παρατρεχάμενούς τους που σιγοντάρουν την κυβέρνηση και στηρίζουν το επερχόμενο νομοσχέδιο κάνοντας βελτιωτικές προτάσεις, ο κάθε εργαζόμενος μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του και να τους τοποθετήσει εκεί που τους αρμόζει. Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, η σκλαβιά που θέλουν να επιβάλλουν δεν βελτιώνεται. Μόνο ανατρέπεται στους δρόμους του αγώνα. Αυτό τους απαντάμε εμείς και από εδώ σήμερα. Εμείς παλεύουμε για τη δική μας πρόοδο, που είναι η ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών μας στη βάση του πλούτου που παράγουμε. Τέτοια ανάγκη είναι ο σταθερός και μάλιστα μειωμένος ημερήσιος χρόνος εργασίας. Το πενθήμερο, το 7ωρο, το 35ωρο, οι συλλογικές συμβάσεις με αυξήσεις στους μισθούς, η κατάργηση κάθε μορφής ελαστικής εργασίας, η διεύρυνση εργασιακών και κοινωνικών δικαιωμάτων, συνδικαλιστικών ελευθεριών, να κάνουμε οι ίδιοι κουμάντο στα σωματεία μας, χωρίς καμιά εργοδοτική και κυβερνητική παρέμβαση. Παλεύουμε συνολικά για την κατάργηση του αντεργατικού και αντιλαϊκού πλαισίου που διαμορφώθηκε όλα τα προηγούμενα χρόνια της καπιταλιστικής ανάπτυξης, της κρίσης και σήμερα με αφορμή την πανδημία. Οργανώνουμε αυτή μας την πάλη σε σύγκρουση με τους επιχειρηματικούς ομίλους και το πολιτικό τους προσωπικό, σε σύγκρουση με τα τμήματά τους μέσα στο εργατικό και συνδικαλιστικό κίνημα, σε αμφισβήτηση των εκμεταλλευτών μας και της εξουσίας τους. Βαδίζουμε στο δρόμο της ανατροπής για να πραγματοθεί το διαχρονικό μας σύνθημα «Νόμος είναι το δίκιο του εργάτη».